Γιάννη της Συγχυστές, ελπίζω όλοι να είστε καλά. Λοιπόν, στο σημερινό ξύρισμα θα δούμε μία κρέμα ξυρίσματος. Ναι, σας την έφερα, κρέμα ξυρίσματος, καλά ακούσατε. Μία κρέμα την οποία μου έχει δώσει δείγμα εδώ και πάρα πολύ καιρό ο φίλος μου ο Κώστας. Αλλά λόγω του ότι πάντα δοκιμάζω κάτι άλλο και δεν, βασικά δεν έχω δώσει τόσο... τόση σημασία σε αυτή την κρέμα που μου έδωσε. Στο τελευταίο μας καφέ μιλούσαμε και μου λέει «Ρε φιλαράκι, δοκίμασέ την», μου λέει, γιατί γενικά και το πως safe είναι πολύ ωραίο της κρέμας, δεν στεγνώνει έτσι όπως άλλες κρέμες. Άλλωστε οι πιο πολλές κρέμες είναι εκεί πέρα για να προσφέρουν έτσι μηχανικές ιδιότητες, γλίστρα, προστασία για να κάνεις τη δουλειά σου. Από εκεί και πέρα χρησιμοποιείς έτσι post-save προϊόντα για να έτσι δώσεις, για να περιποιηθείς το δέρμα σου. Αυτή εδώ όμως η κρέμα, όπως θα καταλάβατε και από το thumbnail, η St. James of London, ναι, μου έδωσε όλο το πολλά και μου λέει πάρ' το ρε φιλαράκι για κανένα review, δες την να μου πεις τι γίνεται. Κώστα, σε ευχαριστώ. Είναι στο άρωμα Black Pepper and Lime. Πολύ ωραίο και όπως λέει ο φίλος, αρχοντικό άρωμα. Πάρα πολύ ωραίο. Δίνει έτσι μια τσαχπινιά το πιπέρι που έχουμε βάλει μέσα. Δεν είναι και το lime. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο αρωματάκι. Ναι, ξέχασα τι έλεγα πριν, αλλά δεν πειράζει. Tobbs, Taylor of Old Bond Street, Truffit & Hill, GOF Trumpers, Cyril ή Kirill Salter. Και αυτή εδώ πέρα είναι έτσι 5-6 κρέμες που μου έρχονται στα μπαν στο μυαλό μου. Τις έχω δοκιμάσει όλες, εκτός από την GOF Trumper βασικά. Μου είπε για το πώς save ο φίλος ο Κώστας και λέω... τι λέει τώρα, κάτι παίζει. Κοίταξα τα συστατικά και τα έκανα όλα μια σύγκριση. Όλες οι κρέμες αυτές που ανέφερα, εκτός από αυτήν εδώ, δεν έχουν κάτι ιδιαίτερο από συστατικά. Το καλύτερο που έχουν μέσα, ας πούμε, είναι γλυκερίνη. Και όχι κιόλες, βασικά. Επίσης θυμάμαι ότι η GOF Trumpers έχει 2-3 παράπερ μέσα, πράγμα που εμένα δεν μου αρέσει. Και αυτό, οπότε λέω, τι μου λέει, κάτσε να δω τα συστατικά. Και key ingredients που έχει μέσα αυτή η κρέμα, δεν θα τα πω όλα, απλά θα σας πω τα πιο σημαντικά, ας πούμε, που πιστεύω ότι θα προσφέρουν στο post-save και μπορεί και στις μηχανικές ιδιότητες της κρέμας. Δεν είμαι σαπουνοποιός, δεν γνωρίζω τι προσφέρει το κάθε συστατικό, αλλά είδα συστατικά που τα έχω δει σε σαπούνια. Και θα σας πω κιόλας ποιο μου έκανε εντύπωση. Δεν ξέρω τι είναι, απλά το είχα δει σε ένα έτσι πολύ καλό αρτιζανικό σαπούνι. Αν θυμάμαι καλά, ήταν ένα σαπούνι της Ariana in Evans, νομίζω στην Kaizen βάση. Λοιπόν, key ingredients, γλυκερίνη, glycerin, μετά έχει το Meadow Foam Seed Oil. Δεν έχω ιδέα, δεν το έχω ψάξει, δεν ξέρω τι κάνει. Αλλά αυτό είναι το συστατικό που νομίζω, δεν είμαι σίγουρος, ότι το είχα δει στην Kaizen βάση της Ariana in Evans. Μετά έχει Cranberry Seed Oil, Olive Fruit Oil και Sweet Almond Oil. 1, 2, 3, 4, 5 συστατικά παραπάνω από τις υπόλοιπες κρέμες. Οπότε μάλλον εκεί οφείλεται στην ωραία έτσι, μεταξυριστική αίσθηση που αφήνει η κρέμα σύμφωνα με τα λεγόμενα του Κώστα. Εγώ θα τη δώσω σήμερα. Θα δω αν ταιριάζει σε μένα, γιατί δεν κάνουν όλα για όλους. Αυτό είναι γνωστό σε όλους. Αυτό. Την κρέμα θα φροντώσω έτσι με μια σπατουλίτσα, αν και η σύστασή της είναι πιο σκληρή από μερικά σαπούνια που έχω χρησιμοποιήσει. Είναι έτσι λίγο τάκι, σαν κόλλα. Πολύ συμπαγής. Άρωμα είναι τρομερό, τρομερό. Λοιπόν, με μια σπατουλίτσα θα κάνω έτσι ένα
πολύ γρήγορο bowl lathering σε αυτό το μπολάκι που έχω εδώ πέρα και μετά θα το φέρω και θα ξεκινήσω το face lathering. Οπότε λίγο υπομονή και επιστρέφω σε λίγο. Τζιμής και Silver Deep, φορτωμένο και έτοιμο για face lathering. Φύγαμε. Με το που έκανα δύο σβούρες, παιδιά, το άρωμα έγινε πιο έντονο. Πάρα πολύ ωραίο άρωμα. Έχω πολύ καιρό να δουλέψω κρέμα. Κρέμα ξερίσματος. Και το Silver Deep έχω καιρό να το χρησιμοποιήσω. Μπορεί να μην έχει το backbone που έχουν τα υπόλοιπα πινέλα μου, αλλά είναι χάδι. Δεν θα την πιέσω άλλο με νερό, εδώ είμαστε εντάξει. Ανάλαφη κρέμα, βασικά αφρός, αλλά ωραία στο πρόσωπο. Να μην τη λεγάνει εδώ πέρα. Πάω να ανοίξω τη βρύση κατευθείαν εγώ. Λοιπόν, επειδή άρχισα να λέω για την κρέμα και ξεχάστηκα με τον εξοπλισμό, κλασικά θα χρησιμοποιήσω την Razorock Game Changer 68P, η πλέον αγαπημένη, και μια λεπίδα η οποία έχει αρχίσει και εμφανίζεται σε πολλά, έτσι, Save of the Day, Save of the Night, την οποία επίσης μου έδωσε ο Κώστας για δοκιμή. Είναι η Persona, η Med Prep, η Αμερικάνικη Persona, αλλά η Med Prep. Υπάρχει και η Persona, η Αμερικάνικη, η οποία δεν είναι Med Prep, είναι, έχω την εντύπωση ότι είναι η ίδια λεπίδα, θα το επιβεβαιώσω όμως αυτό, γιατί έχω μία, μπορεί σε ένα άλλο ξύρισμα που θα κάνω με την κάμερα ή μπορεί και χωρίς να τη δοκιμάσω για να δω αν είναι η ίδια. Πάντως αυτή εδώ πέρα είναι αποσθυρωμένη και είναι έτοιμη για χρήση σε διάφορα νοσοκομεία, για τους δικούς τους λόγους, δεν θα μπούμε σε λεπτομέρειες με αυτό. Ναι, οι περσόνες που κυκλοφορούν είναι οι Ισραηλινοί, η Chrome Platinum, η Platinum Σκέτο, έρχεται και σε κόκκινο και σε μπλε χρώμα, από όσο ξέρω δεν υπάρχει, δεν υπάρχουν διαφορές, είναι η ίδια λεπίδα. Μετά υπάρχει η Med Prep, αυτή εδώ πέρα δηλαδή, η Persona, η Αμερικάνικη, και όπως είπα πριν, η απλή η Persona, η Αμερικάνικη, που δεν είναι Med Prep. Λοιπόν, αρκετά εικόνα, άρα ξεκινήσουμε το ξύρισμα. Ζεστάνουμε λίγο τη μηχανή. Ναι,
πλέον με ζεστό νερό ξυριζόμαστε, είχε βάλει κρύο. Φύγαμε, πρώτο περάσμα. Και τα γένια είναι 2 ημερών. Ήδη βλέπω ο αφρός είχε αρχίσει και εξαφανίζεται λίγο. Γι' αυτό πιστεύω οφείλεται στο ελαιόλαδο που έχει βάλει μέσα η εταιρεία. Για όσοι δεν γνωρίζουν, το ελαιόλαδο είναι λίγο lather killer. Αλλά δεν μπορώ να πω πως έχει επηρεάσει μηχανικά την κρέμα. Ξέρεις, μ' αφιέρωσε το φιλαράκι σήμερα. Ναι. Τέλεια. Ξεπλένομαι. Πάω να κάνω τα άλλα 2 περάσματα και επιστρέφω έτσι με τα final thoughts για την κρέμα και να μιλήσουμε και για την λεπίδα, εννοείται, γιατί όχι. Επιστρέφω σε λίγο. Spike, το αγαπημένο. Ελάχιστο τσούξιμο. Λοιπόν, εντάξει, τώρα δεν θέλω να πω πολλά για την λεπίδα. Παιδιά, εντάξει, αν και αυτή είναι ακριβή, δεν είναι φθηνή. Δοκιμάστε τη. Εντάξει, εγώ έκανα ένα ωραίο ξύρισμα. Για μένα η αξιολόγηση της λεπίδας δεν σταματάει τώρα. Παρακολουθώ το δέρμα μου και την επόμενη μέρα για να δω τι μπορεί να βγάλει κάτι, και καθαρά θα το ρίξω στη λεπίδα, τουλάχιστον έτσι μου έχει δείξει η εμπειρία μου, ότι τα software θα σου βγάλουν εκείνη την ώρα, αν όχι εκείνη την ώρα, μετά από λίγο. Δεν είμαι δερματολόγος, λέω ότι έχω παρατηρήσει στον εαυτό μου αυτό. Λεπίδα κοφτερή, την κατατάσσω στις κοφτερές, όχι πολύ κοφτερές, αλλά στις κοφτερές. Γλυκιά ήταν, δεν είχα κανένα απολύτως θέμα, μου φάνηκε γνώριμη η λεπίδα. Αυτό. Δεν θα τρέξω να την αγοράσω πάντως. Δεν με τρέλανε τόσο πολύ. Για την ώρα, την πυρωτιά την έχει η King C Gillette στην 68P. Μετά έρχεται η Supermax, η Blue Diamond, που είναι και αυτή αρκετά κοφτερή. Και για κάτι πιο έτσι πιο γλυκό, η ραπηρά Platinum Lux. Κρεμούλα. Not bad. Sorry για την κρίση, sorry. Σε αυτούς που φοράνε ακουστικά, ζητώ συγγνώμη. Saint James of London. Πολύ ωραίο αρώμα. Από τα πιο ωραία αρώματα που έχω μυρίσει σε software. Έτσι.
ταξιδιστικά. Απόδοση. Ωραία απόδοση. Δεν είναι κάτι εξωπραγματικό. Για κρέμα από όλες αυτές τις εγγλέζικες τις κρέμες, αυτές που ανέφερα, Truffin Hill, GOF Trampers, Taylor of Old Bond Street, Cyril ή Kirill Salter και αυτή εδώ η St. James of London, δεν μου έρχεται κάποια άλλη στο μυαλό. Αυτήν εδώ πέρα τη βάζω πρώτη. Και μετά βάζω, όπως δεν ξέρω αν το έχω αναφέρει στο κανάλι ή σε κάποιο live στην ομάδα του Facebook, αλλά μετά βάζω την Cyril Kirill Salter. Πολύ ωραία. Δεν μπορώ να πω ότι με έχει στεγνώσει σαν άλλες κρέμες, αλλά δεν έχει και κανένα τρομερό από safe. Εντάξει, κρέμα είναι. Αλλά με ωραία συστατικά. Αυτή που θέλω να δοκιμάσω κάποια στιγμή, αν δοθεί η ευκαιρία, δεν θα τρέξω να την αγοράσω σε καμία περίπτωση, είναι η Organic, η Taylor of Old Bond Street. Διαβάζα τις προάλλες τα συστατικά της και έχει κάποια πραγματάκια μέσα, δεν τα θυμάμαι τώρα να σας τα πω, από ό,τι θυμάμαι έχει αλόι, τα υπόλοιπα δεν τα θυμάμαι, έχει κάποια ωραία συστατικούλια μέσα η κρέμα, αλλά δεν πάβει να είναι κρέμα. Πάλι, τώρα μπορεί να συμφωνήσει, δεν μπορεί όχι, αλλά η άποψή μου είναι, έχοντας δοκιμάσει κάμποσα έτσι, software προϊόντα, κρέμες και σαπούνια, οι κρέμες δεν πιάνουν τα σαπούνια. Ειδικά τώρα τα αρτιζάνικα που κυκλοφορούν. Σε ό,τι αφορά και ιδιότητες μηχανικές και μεταξύστικες ιδιότητες. Αυτό. Όπως και να έχει μια ωραία εμπειρία, Κώστα, σε ευχαριστώ και πάλι και για τη λεπίδα και για την κρέμα. Το άρωμα, παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Άμα είστε από αυτούς που έτσι δίνετε πιο πολύ βάση στα αρώματα, θα σας έλεγα, άμα σας δοθεί η ευκαιρία, να πάτε να τα μυρίσετε όλα. Γιατί πιστεύω ότι όλα θα έχουν έτσι κάτι ωραίο να προσφέρουν σε ό,τι αφορά άρωμα. Αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κλασικά, αν έχετε κάποια απορία ή θέλετε να ρωτήσετε κάτι, το comment section είναι ανοιχτό. Και μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά, να προσέχετε τους εαυτούς σας και θα τα πούμε ξανά σύντομα. Χαιρετώ!